Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Σπύρος Σπυρόπουλος και είμαστε εδώ στο Period 7 News να σας μιλήσουμε για την τεχνολογία και πώς μπορούμε να σταματήσουμε όχι μόνο την τρομοκρατία, αλλά επίσης πώς να κοντρολάρουμε τα χρήματά μας με το Google Wallet. Είμαστε εδώ με έναν αντιπρόσωπο στο Ιράν, ο Γιώργος Γεωργόπουλος. Γιώργο, τι κάνετε? Γεια σας Σπύρο, τι γίνεται? Καλά, πώς είσαι? Μια χαρά. Έτσι πως βλέπετε είμαι στην Ιράν. Έχω έρθει εδώ πέρα με τις καμήλες μου, αλλά έχω μάθει πολύ για αυτό τον ιό. Ναι, πείτε μου λίγο γιατί ακριβώς είναι αυτός ο ιός. Το κωδικό όνομα αυτού του ιού είναι STARS. Ο ιός αυτός φαίνεται ειδικά σχεδιασμένος να χτυπά την ηλεκτρονική υποδομή της χώρας. Κατάλαβα. Γιατί ακριβώς θέλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες να στείλουν αυτό το ιό στο Ιράν? Θέλουν να στείλουν αυτό τον ιό στην Ιράν για να μας βοηθήσει να σταματήσουμε την τρομοκρατία και την άσκηση των πυρηνικών όπλων. Κατάλαβα. Νομίζετε ότι θα δουλέψει αυτός ο ιός ή απλώς είναι χαμένος κόπος? Ο Γκόλαμ Ρέζα Τζαλάλι, ο επικεφαλής του Ιρανικού Οργανισμού Παθητικής Άμυνας, μας έχει πει ότι ο ιός STARS έχει εντοπιστεί, αλλά ακόμη βρίσκονται σε εξέλιξη οι έρευνες πάνω σε αυτόν. Κατάλαβα. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε χρησιμοποιήσει αυτό τον ιό? Ή ένα ιό είναι Δεν να είναι η πρώτη. χρησιμοποιήσουμε? Δεν είναι η πρώτη φορά. Έχει προηγηθεί το Worm Stuxnet στο παρελθόν, τον οποίο έχει σχεδιαστεί ειδικά με τον στόχο το Ιρανικό πυρηνικό πρόγραμμα. Κατάλαβα. Νομίζετε ότι αυτή η τεχνολογία θα καλυτερευτεί στα επόμενα χρόνια? Σίγουρα θα καλυτερευτεί. Οι επιστήμονες δουλεύουν πολύ σκληρά για την εξέλιξη αυτής της τεχνολογίας. Και στο μέλλον ελπίζουμε ότι αυτή η τεχνολογία θα δουλέψει καλύτερα. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Γεωργόπουλο και θα τα πούμε αργότερα. Γεια σας Σπύρο. Γεια σας. Τώρα θα μιλήσουμε για το Google Wallet, μια καινούρια τεχνολογία από το Google που θα μας αφήνει όχι μόνο να ξοδεύουμε πιο λίγα χρήματα, αλλά θα μας διευκολύνει την καθημερινή ζωή. Θα μιλήσουμε τώρα με έναν αντιπρόσωπο της Ελλάδας, ο Γιάννης Γιαννόπουλος, που δουλεύει για την Google. Γιάννη, τι κάνετε? Γεια σου Σπύρο, τι γίνεται? Καλά, εσύ πώς είσαι? Μια χαρά. Τι θέλετε να ξέρετε για το Google Wallet μας? Θέλω να ξέρω ακριβώς τι είναι αυτή η τεχνολογία της Google. Στην ουσία, η όλη υπόθεση του ψηφιακού πορτοφολιού έχει ως εξής. Στόχος είναι η αντικατάσταση των μη ασφαλών πιστωτικών κάρτων από τα smartphones. Το ψηφιακό πορτοφόλι είναι μικρής εμβέλειας και η συναλλαγή γίνεται ασύρματα και χωρίς κάποιος είδους φυσική επαφή με το POS, το Point of Sale Terminal και το smartphone. Ο κάτοχος του πορτοφολιού απλά κουνάει το κινητό του σε μικρή απόσταση και η πληρωμή γίνεται. Πολύ ωραία. Είναι η πρώτη φορά που έχει χρησιμοποιηθεί αυτή η τεχνολογία? Η ιδέα αυτή υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια, από την εποχή του τηλεφωνικών GSM, που ήταν εφοδιασμένα με αρκετά ασφαλής SIM, χάρη στην τεχνολογία Smart Card. Πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το Google Wallet να μας σώσει χρήματα? Πρώτα απ' όλα, το Google Wallet είναι πιο πολύ ασφαλής από τις πιστωτικές κάρτες. Άλλοι δεν μπορούν να δουν τα νούμερά μας και έτσι δεν μπορούν να κλέψουν την ταυτότητά μας. Δεύτερον, όταν αγοράζεις πράγματα με το Google Wallet, βλέπεις ένα λογαριασμό στο τηλέφωνο σου κάθε φορά που αγοράζεις κάτι. Έτσι, μπορείς να κάνεις καλύτερη οικονομία σε αυτά που αγοράζεις, γιατί βλέπεις πόσα λεφτά ξοδεύεις. Νομίζεις ότι αυτή η τεχνολογία θα επιζήσει? Και πόσο θα μας κοστίσει στα αλήθεια να κάνουμε αυτή την ιδέα μια πραγματικότητα? Η Google έχει τη δυνατότητα να το κάνει και να πετύχει σαν ιδέα και να σημειώσει τεράστια κέρδη από τις διαφημίσεις. Ωστόσο, το βασικό πρόβλημα, όπως προαναφέρθηκε, είναι το καταστημένο των πλαστικών κάρτων, με δεκάδες εκατομμύρια μηχανήματα ανά το κόσμο που θα πρέπει να αντικατασταθούν, με το κόσμος να μην έχει διευκρινθεί ποιον θα έπρεπε να επιβαρύνει.
τον έμπορο αυτόν που επεργάζεται τη συναλλαγή ή τον πελάτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ώρα σας και σας εύχομαι να κάνουμε αυτή την ιδέα μια πραγματικότητα. Γεια σου Σπύρο, θα Γεια σας. πούμε. Γεια σας. Και τώρα θα πάμε στο Σόλωνα για το καιρό. Σόλων, πώς είναι ο καιρός? Έχει πολύ ήλιο. Και έτσι τελειώνουμε την εκπομπή μας σήμερα στο Period 7 News. Ελπίζουμε ότι θα ξαναρθείτε αύριο για να μας δείτε, για να μιλήσουμε πώς μπορούμε να πληρώσουμε τους φόρους μας και πώς η κυβέρνηση μας χαλάει τη ζωή. Θα τα πούμε αργότερα. Γεια σας.